Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Kitchen Lab. Σήμερα το επεισόδιο μας είναι πάρα πολύ θρεπτικό, πάρα πολύ υγιεινό και πάρα πολύ εύκολο. Θα φτιάξουμε ένα spicy chicken sandwich, δηλαδή ένα πικάντικο κοτόπουλο σε sandwich. Το κοτόπουλό μας θα είναι πάρα πολύ ζουμερό, θα βάλουμε πάρα πολύ ωραία μπαχαρικά για να το κάνουμε αρωματικό και θα συνοδεύσουμε με αβοκάντο και ελαιόλαδο για να είναι θρεπτικότατο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τηγανάρα πάνω στη φωτιά. Θέλουμε να κάψει καλά για να δώσουμε ωραίο χρώμα στο κοτόπουλο. Για τη συνταγή αυτή έχω πάρει 2 φιλέτα κοτόπουλο. Εσείς βέβαια, άμα θέλετε να κάνετε 4, απλά διπλασιάζετε τη δόση από τα μπαχαρικά. Τώρα, θέλουμε ένα μπολ. Φοράω γάντια. Στο μπολ θα ρίξουμε όλα τα αρωματικά μας, ξεκινώντας από ginger σε σκόνη. Θα ρίξουμε τον κόριανδρο, κύμινο, πάπρικα, μπούκοβο, γιατί θέλουμε να είναι spicy, θα είναι spicy και από το μπούκοβο και από το ginger που έχουμε ρίξει. Λίγο θυμάρι, αλάτι και πιπέρι. Άμα σας λείπει κάποια από τα μπαχαρικά, δεν πειράζει, κάντε τη συνταγή σας. Μπορείτε να βάλετε και ό,τι άλλο σας αρέσει, όπως είναι σκόρδο, κρεμμύδι, σε σκόνη, θα μπορούσατε να βάλετε. Αλλά γενικά, κάντε λίγο stick στη συνταγή, εφόσον τα έχετε όλα στο σπίτι σας. Λοιπόν, και αλατάκι, θα βάλουμε αρκετό, δεν το λυπόμαστε. Και όπως είναι, θα ρίξουμε τα φιλέτα μας μέσα στα μπαχαρικά μας, εδώ. Κοιτάξτε, κοιτάξτε εδώ πόσο ωραία κολλήσαν όλα τα μπαχαρικά. Φροντίστε να κολλήσουν καλά-καλά. Και μόλις κολλήσουν καλά τα μπαχαρικά μας πάνω στο κοτόπουλο, βγάζω τα γαδιά. Και βάζουμε λάδι στο τηγάνι μας. Το τηγάνι έχει κάψει, λίγο λαδάκι πάνω και ήρθε η ώρα να σοτάρουμε το κοτόπουλο. Θέλουμε να το κάνουμε sexy, ωραίο και να καραμελώσει απ' έξω. Πάρτε έτσι όπως είναι τα φιλέτα σας. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία που έχουν κολλήσει τα μπαχαρικά. Βάλτε το κοτόπουλο πάνω, εδώ, στο τηγάνι. Και ό,τι μπαχαρικά έχουν περισσέψει, ρίξτε τα από πάνω. Θέλουμε να κολλήσουν πάνω στο κοτόπουλο. Και εδώ, με έναν περίπου ίδιο τρόπο, έκανα το κοτόπουλο καγέν. Λοιπόν, θα σας δείξω άλλη φορά γιατί εκεί πέρα δεν βάζουμε μπουκόβο, βάζουμε πιπέρι καγιέν. Θα το δείξουμε, δεν είναι τίποτα και είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ πόσο γρήγορα παίρνει χρώμα. Το κοτόπουλο είναι πάρα πολύ γρήγορο, παίρνει κατευθείαν χρώμα. Γυρνάμε από την άλλη πλευρά. Φροντίστε να γυρνάτε το κοτόπουλο. Οτιδήποτε δεν κόλλησε πάνω στο κοτόπουλο από τη μαρινάδα, θέλουμε να κολλήσει. Κοιτάξτε πώς μαζί με το λαδάκι κατευθείαν κολλάνε όλα πάνω. Α, αυτό ακριβώς θέλω. Τώρα, παίρνουμε ένα ταψάκι με μία σχάρα. Κοιτάξτε εδώ πώς κόλλησαν πάνω όλα τα μπαχαρικά. Και βάζουμε πάνω σε μια σχάρα. Τώρα, έτσι όπως είναι 15 λεπτά, 12 με 15, στο φούρνο, σε 180 βαθμούς μέχρι που να ψηθεί το κοτόπουλο μέχρι μέσα. Τώρα, το τηγάνι που έχει μείνει, έχουν μείνει λίγα μπαχαρικά, τα βλέπετε. Κοίτα τι θα κάνουμε. Θα ρίξουμε λίγο λάδι, εκτός φωτιάς, και θα πάρω 2 υπέροχες σιαπάτες. Να τις κόψω εδώ. Και αυτό που θα κάνω είναι να πάρω και να τις ψήσω για να κολλήσουν όλα τα μπαχαρικά πάνω. Εδώ και εδώ. Γυρνάω. Ουσιαστικά θέλω να καθαρίσω όλο το τηγάνι από τα μπαχαρικά και από το ελαιόλαδο. Γυρνάω και από την άλλη και μόλις γίνουν ωραία χρυσαφένια τα ψωμάκια μου, θα έχει ετοιμαστεί και το κοτόπουλο και θα πάρω να σερβίρω. Και πάμε να ετοιμάσουμε το υπέροχο sandwich μας. Λοιπόν, επειδή το κοτόπουλο μας είναι καυτερό, πρέπει να βρούμε τρόπο να ισορροπήσουμε το sandwich. Πολύ απλά. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγο αβοκάντο και λίγο τυρί κρέμα. Πάρτε ένα αβοκάντο, κόψτε στη μέση, χωρίστε. Και τα πράγματα είναι πολύ, πολύ, πολύ απλά. Θέλω ένα κουτάλι, εδώ. Θα βγάλω το αβοκάντο από μέσα. Μας αρέσει να είναι όρημα τα αβοκάντο, σαν βουτυράκι, εδώ και εδώ. Και τι θα κάνουμε με το κοτόπουλο. Πάρτε το κοτόπουλο, κόψτε το σε λεπτές φέτες, εδώ. Και αφού κόψετε το κοτόπουλο σε λεπτές φέτες, πάρτε και κάντε το ίδιο και με το αβοκάντο. Και πάρτε μία φέτα από το αβοκάντο, βάλτε την ανάμεσα από το κοτόπουλο. Εδώ. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Με αυτόν τον τρόπο θα έχουμε διαφορετικές υφές. Θα ισορροπήσουμε το κάψιμο που έχει το κοτόπουλο, γιατί το έχουμε κάνει spicy. Καλά, ακριβώς το κόψε το αβοκάντο, ε. Ούτε οργανωμένο να το έχω. Κοιτάξτε εδώ. Τέλειο. Καταπληκτικό. Το βλέπετε? Το ίδιο θα κάνω και με το άλλο κοτόπουλο, εδώ. Και στα 6 το αβοκάντο. Και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Το αβοκάντο είναι δροσιστικό και βουτυρένιο συγχρόνως στην ίδια στιγμή, γιατί το κοτόπουλο είναι καθαρή πρωτεΐνη. Δεν έχει καθόλου λιπαρά. Λοιπόν, όπως είναι, θέλω λίγο τυρί κρέμα light. Γιατί θέλουμε κάτι να γλιστράει, όπως λέμε. Τυρί κρέμα light από την κάτω πλευρά, στη τσιαπάτα. Ακούστε πώς κάνει η τσιαπάτα που είναι τραγανή. Ακούστε.
Αυτό ακριβώς θέλουμε. Και έτσι όπως ρίξουμε το τυρί κρέμα, θα πάρουμε και θα βάλουμε το κοτόπουλο. Όλαλα! Πέστε μου αυτό, αν δεν είναι το πιο υπέροχο, θρεπτικό και ιδιαίτερο σάντουιτς που έχετε φτιάξει. Θέλω ένα ξύλο κοπής. Εδώ, λίγο ρόκα από πάνω. Φανταστικό. Ελαιόλαδο. Θυμηθείτε το ελαιόλαδο πάντα μα πάντα τι κάνει καλό. Ποτέ δεν κάνει κακό. Ακόμα και αν το πίνουμε μια χαρά. Κοιτάξτε εδώ. Παναγία μου. Το βλέπετε. Παναγία μου. Και θα αφήσω για 10 δευτερόλεπτα πριν κόψω για να κάνει ωραία πλάνα ο σκηνοθέτης μας και ο Μιχάλης. Και μετά από πολύ ωραία πλάνα του σκηνοθέτη μας, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε, ακούστε. Να σας πω κάτι, επειδή είναι πάρα πολύ άδικο πάντα να τρώω μόνος μου. Λάκη, έλα εδώ. Άσε λίγο την κάμερα. Έλα εδώ, αγόρι μου. Έλα εδώ, κοίτα εδώ. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Το βλέπεις. Κοτόπουλο, αβοκάντο, κοτόπουλο, αβοκάντο, τυρί, κρέμα, ψωμί φρυγανισμένο. Και τι να το δοκιμάσω. Μιχάλη, έλα και εσύ εδώ. Και ποιος θα τραβάει. Θα τραβάει η Κατερίνα. Έλα, τραβάει η Κατερίνα. Εντάξει, τέλεια. Στην υγειά μας. Έλα, έλα από αυτή τη μεριά, κρύβεις την κάμερα. Έλα, δεν τα ξέρεις αυτά. Εγώ δεν τα πω. Κοιτάξτε εδώ. Πόσο ζουμερό, πόσο ωραίο. Τυρί κρέμα για μας. Στην υγειά μας, παιδιά. Ένα, δύο, τρία. Πικάντικο. Βουτυρένιο λόγω του αβοκάντο. Θρεπτικότατο. Τραγανό. Γεμάτο πρωτεΐνη. Θρεπτικά είναι άψογο. Πείτε μου αν θα μπορούσατε να φάτε ένα καλύτερο σάντουιτς από αυτό. Δεν υπάρχει. Πραγματικά είναι η έννοια του food porn. Το απόλυτο φαγητό. Πανεύκολο, θρεπτικότατο, πάρα πολύ γρήγορο. Σας έδειξα πώς θα αξιοποιήσετε δύο φιλέτα κοτόπουλο για να κάνετε. Εντάξει, ουσιαστικά είναι τέσσερις μερίδες, γιατί η πρωτεΐνη που χρειαζόμαστε υπάρχει στο μισό σάντουιτς. Είναι μια συνταγή που πρέπει να φτιάξετε, να κάνετε subscribe στο κανάλι μας, να μας αγαπάτε, να συνοδεύσετε αυτό το υπέροχο σαντουίτς σας με μια παγωμένη κοκακόλα, να γράψετε σχόλια κάτω από το βίντεο και φυσικά να μοιραστείτε τις συνταγές μαζί με τους φίλους σας. Φιλάκια πολλά και ραντεβού στο επόμενό μας επεισόδιο. Μέχρι τότε θα απολαύσω εγώ το κοτόπουλο σάντουιτς. Ελπίζω να το φτιάξετε κι εσείς, να το απολαύσετε κι εσείς. Φιλάκια.